Καλησπέρα σε όλους, όλες και όλα. Μαζί μας έχουμε τον Αλέξανδρο Άνθη, δικηγόρο συγγενών θυμάτων των Τεμπών. Αλέξανδρο, ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας. Καλησπέρα Βασίλη, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θέλω να μας πεις τι είδαμε σήμερα στην πρώτη μέρα αυτής της πολύκροτης δίκης. Φαντάζομαι θα έχει ήδη φτάσει στα αυτιά σας το σημερινό επεισόδιο. Ήταν μια τραγική κατάσταση. Ε, θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως ένα ακόμα επεισόδιο στον Γολγοθά ή γενικότερα στο θέατρο εκφυλισμού του θεσμού της δικαιοσύνης που έρχονται αντιμέτωποι και αντιμέτωπες συνεχώς και επαναλαμβανόμενα οι συγγενείς. Στην ουσία, ας πούμε, η σημερινή δικάσιμο, την πρώτη ημέρα της δικασίμου της δίκης για τα τέμπη, ενώ εδώ και 3 χρόνια ετοιμαζόταν μια αίθουσα δικαστική σε ένα αρκετά μεγάλα ποσά, για τα οποία βέβαια δεν έχουμε διασταυρωμένες πληροφορίες πόσο ήταν αυτά τα ποσά. Σίγουρα όμως αγγίζουν νούμερα που δεν δικαιολογούν την κατάσταση που αντιμετωπίσαμε σήμερα. Γιατί σε μια αίθουσα που έπρεπε, ας πούμε, να χωρέσει κάποιες εκατοντάδες ανθρώπων, να σας πω ενδεικτικά τώρα ότι οι κατηγορούμενοι είναι 36, οι δικηγόροι τους το διπλάσιο, οι παριστάμενοι προς υποστήριξη της κατηγορίας πέρα από τους συγγενείς των 57 θανόντων είναι και οι τραυματίες. Μπορούμε, ας πούμε, προσθέτοντας να καταλάβουμε ότι μιλάμε για 500 άτομα, ας πούμε. Και ενώ υπόσχονταν, ας πούμε, αυτή την διαμορφωμένη αίθουσα στο Γεώπολη 600 τετραγωνικών μέτρων, βρεθήκαμε σε μία αίθουσα που οριακά χωράγαμε, ας πούμε, για να αναπνεύσουμε. Ήταν αχαρακτήριστο, ας πούμε, ανεπίτρεπτο αυτό που συνέβη σήμερα, και αυτό πέρα από το γεγονός, ας πούμε, ότι έχει ξανασυμβεί σε μία άλλη συναφή δίκη για την επεξαγωγή των βίντεο της Interstar που εκτελήσεται στο μονομελές πρωτοδικείο Λάρισας, που πάλι ήμασταν πάρα πολύ διάδικοι, και πάλι η αίθουσα που παραχωρήθηκε στην αρχή, ακόμα και μετά τις πιέσεις, και η επόμενη αίθουσα του Μουκτούρκου Δικαστηρίου πάλι δεν μας χώραγε. Σήμερα έγινε πάλι το ίδιο. Προέκυψε μεγάλη ένταση λόγω αυτής της ακαταλληλότητας του χώρου και της ανυπάρκειας, γιατί φανταστείτε δεν μπορούσαμε να κάτσουμε αφενός. Οι μισοί και μισές ήμασταν όρθιοι και όρθιες και εκ περιτροπής καθόμασταν. Ειδικά ας πούμε, οι μεγαλύτεροι και οι μεγαλύτερες ηλικίες συνάδελφοι δυσκολευόντουσαν να υπάρξουν. Με τα πολλά καταλήξαμε στο να διακοπεί η σημερινή διαδικασία για την 1η Απριλίου, με την ελπίδα να βρεθεί κάτι στο ενδιάμεσο, αλλά από ό,τι φαίνεται δύσκολο. Αλέξανδρε, εκτιμάς ότι αυτές είναι μεθοδεύσεις από την πλευρά της εκτελεστικής εξουσίας ή θεωρείς ότι απλά δεν γινόταν να γίνει αλλιώς? Δεδομένου ότι υπήρξε και έτοιμα, αν δεν κάνω λάθος, και από εσάς ως συνήγοροι, η δίκη να γίνει είτε στην Αθήνα είτε στη Θεσσαλονίκη, δηλαδή σε ένα χώρο ο οποίος θα μπορεί να φιλοξενήσει μια τέτοια εμβέλειας δίκη. Απολύτως. Το εκτιμώ αυτό απολύτως. Δηλαδή, και πλέον έχει αρχίσει και επαναλαμβάνεται αυτό, όπως είπα και πριν, το μοτίβο με την προβολή προσκομμάτων στην διαδικασία απονομής δικαιοσύνης για τους συγγενείς, που και πλέον ξεδιαλύνεται και αυτό το μεταφυσικό που λέμε για συνωμοσιολογία, καχυποψία και τέτοια. Δηλαδή, είναι, κατά την προσωπική μου εκτίμηση τουλάχιστον, ήταν σκεμμένο. Γιατί ήταν ήδη γνωστά τα νούμερα. Θεωρώ ότι είχαν μάθει από το παράδειγμα που ανέφερα προηγουμένως στο μονομελές πρωτοδικείο για την άλλη δίκη, κόλλημα που καθυστέρησε την έναρξη και αυτής της διαδικασίας τότε για 3-4 δικασίμους, 2-3, συγγνώμη. Οπότε θεωρώ ότι το είχαν στο μυαλό τους να συμβεί πάλι τώρα. Αν μπούμε και στο δευτερεύον αλλά αρκετά σημαντικό κομμάτι της χρηματοδότησης για τη διαμόρφωση του χώρου, που εκτιμάται, ας πούμε, ότι είναι το κόστος Κοντά στο 1 εκατομμύριο. άνω του 1 εκατομμύριου. Και μάλιστα κιόλας από πάλι ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες, γιατί δεν πρόλαβα να το διασταυρώσω και μόνος μου, γιατί θέλει και μια πιο ενδελεχή έρευνα στη διάβγεια. Λέγεται ότι το κόστος συγκεντρώθηκε μετά από εκατοντάδες μικρές συμβάσεις
Γιατί οι μικρές συμβάσεις και τα χαμηλά ποσά επιτρέπουν τις απευθείας αναθέσεις. Μμμ, μμμ. Υπολογίζουν και γύρω στις 800, λέγανε κάποιοι δημοσιογράφοι συγκεκριμένα. 800 συμβάσεις ύψους 40.000 ευρώ για να δημιουργηθεί αυτό το πράγμα εκεί. Που Μάλιστα. είναι μια αίθουσα με γυψοσανίδες. Έτσι. 2 εξόδους κινδύνου, 2 παράθυρα, όλο το υπόλοιπο γυψοσανίδα και τσιμέντο. Μάλιστα. Να σου κάνω άλλη μια ερώτηση. Εκτιμάς ότι η τοποθεσία της δίκης, δηλαδή η Λάρισα, επιλέχθηκε για συγκεκριμένους λόγους, προκειμένου να μην δημιουργηθούν κινητοποιήσεις στήριξης προς τους συγγενείς, γι' αυτό αποφεύθηκε το να γίνει στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη? Ακριβώς, Βασίλη, ναι, θεωρώ ότι εξυπηρετεί αυτή τη σκοπιμότητα. Παρ' όλα αυτά, έτσι, για να το αναγνωρίσω στον κόσμο, τον αλληλέγγυο, ήρθαν σήμερα πολλά άτομα από διαφορετικούς πολιτικούς χώρους και στήριξαν, ήταν αναγκαία η παρουσία τους έξω, γιατί και εντός της αίθουσας υπήρχε αυτή η ένταση και υπήρχε αυτή η ένταση από πριν, ας πούμε, κάτι που είναι γνωστό. Γιατί η κάθε οικογένεια και ο κάθε άνθρωπος εκεί πέρα έχει το δικό του τρόπο αντιμετώπισης και του τραυματός του και της δικαστικής διαδικασίας. Οπότε αυτή η διαφωνία, να το πω, δημιούργησε μια ένταση. Ωστόσο, έτσι, αυτό που συνέβαινε απ' έξω ήταν κάπως ένας σταθεροποιητικός παράγοντας, γιατί παρά το γεγονός ότι μέσα γινόταν ο χαμός, έξω βρισκόταν ο κόσμος που ενδιαφέρεται για το τι θα συμβεί. Ωστόσο, για να επανέλθω στο ερώτημά σου, ναι, εξυπηρετεί αυτή η σκοπιμότητα, γιατί προφανώς η δίκη, όπως και έγινε και το αίτημα, το οποίο περίφθηκε στον Αεροπάγο για να γίνει είτε στην Αθήνα είτε στη Θεσσαλονίκη, όλοι μπορούμε να φανταστούμε, όλοι και όλες μπορούμε να φανταστούμε το μέγεθος, ας πούμε, του προβλήματος που θα έπρεπε να διαχειριστεί το κράτος από τον όγκο του κόσμου και από τη σταθερή του παρουσία στο δικαστήριο. Και προφανώς αυτό είναι κάτι που δεν θέλει καμία κυβέρνηση και κανένα κράτος. Δεν μπορεί να διαχειριστεί. Το καταλαβαίνω. Αλέξανδρα, να σε ρωτήσω και κάτι άλλο τώρα. Πώς σκοπεύετε να κινηθείτε εσείς, και μιλώ για τους ανθρώπους κυρίως που εκπροσωπείς, αλλά και εσείς ως συνήγοροι υπεράσπισης, ποια είναι τα επόμενα βήματα? Τώρα, επειδή αυτές οι περιπτώσεις σαν τη σημερινή δεν ακολουθούν και την πεπατημένη, οπότε να πούμε ότι υπάρχει ένας μπούσουλας πώς μπορεί να συμπεριφερθεί κάποιο άτομο σε αυτές τις περιπτώσεις. Εμείς τώρα θέλουμε να δούμε πρακτικά το ζήτημα της ασφάλειας του χώρου, γιατί, όπως καταλαβαίνεις, ο συνοστισμός τόσο μεγάλο αριθμό ανθρώπων αναφέρθηκε πολλές φορές και στη σημερινή συνεδρίαση. Επίσης, είχαμε και, παρενθετικά, κάποια άτομα λιποθύμησαν. 2 λιποθυμίες. Και γι' αυτό διακόπη η δίκη στο τέλος, παρά την αντιδικία σχετικά με την καταλληλότητα του χώρου, την τήρηση της δικονομίας και, ας πούμε, τα πιο, σε εισαγωγικά, πολιτικοποιημένα σχόλια σχετικά με τη διαβλητότητα της διαδικασίας. Ο λόγος της διακοπής ήταν επειδή ένα άτομο στο κοινό λιποθύμησε. Οπότε έχουν τεθεί τα ζητήματα ασφαλείας, αν, ας πούμε, η αίθουσα αυτή πληρεί τις προϋποθέσεις πυρασφάλειας. Κάτι το οποίο αμφισβητούμε, γιατί αν, ας πούμε, υπάρχει το πιστοποιητικό πυρασφάλειας στο εκάστοτε, θα προβλέπεται συγκεκριμένος αριθμός ατόμων. Αυτό που έγινε σήμερα και που θα επαναληφθεί, γιατί οι συνεδριάσεις είναι δημόσιες και ούτε η παρουσία δημοσιογράφων μπορεί να απαγορευτεί, μόνο υπό συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Προφανώς η παρουσία των διαδίκων είναι επιβεβλημένη, οπότε πρέπει να ξεκινήσουμε από αυτό. Πληρεί η αίθουσα τις προϋποθέσεις ασφαλείας. Και από εκεί και έπειτα, αυτό θα ανοίξει θα ξεκινήσει μια άλλη σελίδα, ας πούμε, των ευθυνών. Μας αναγκάζει κάποια αρχή να παραμείνουμε σε αυτή την αίθουσα, την ακατάλληλη, για παράδειγμα. Γιατί μας αναγκάζει, τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό? Και πέρα από αυτό, η παρουσία μας θα είναι σταθερή εκεί, γιατί είναι αυτονόητο, έτσι. Είναι μια ζώσα διαδικασία. Όπως είπα και πριν, δεν ακολουθεί την πεπατημένη, οπότε δεν μπορεί να το αφήσει στον αυτόματο. Θα είμαστε εκεί να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Αλέξανδρε, σε ευχαριστώ πολύ. Εμένα με έχει καλύψει. Θες να κάνεις κάποιο σχόλιο σχετικά με το τι να περιμένουμε ή πώς αντιλαμβάνεσαι εσύ τα πράγματα, πώς θα κυλήσουν? Η αλήθεια είναι ότι όντως και εγώ δεν θα προσθέσετε κάτι παραπάνω, παρά μόνο θα έλεγα ότι βασικά να ανακεφαλαιώσω αυτό που ήθελα να πω στην αρχή. Το σημερινό αυτό επεισόδιο είναι κάτι που συμβαίνει συχνά και καταλαβαίνω από συζητήσεις και σε πάνελ πολιτικών εκδηλώσεων και συζητήσεις με απλό κόσμο που απλά ενδιαφέρεται για τη διαδικασία,
ότι δεν έχει γίνει πολύ αντιληπτό πόσο συχνά μπαίνουν αυτά τα εμπόδια για τους συγγενείς. Και ξεκινώντας χρονολογικά από τις πρώτες ημέρες του συμβάντος με το μπάζωμα, με τις εκταφές που καταθέσαμε και εμείς εκ μέρους του κ. Σλανίδη, με τις απορρίψεις αυτών των αιτήσεων, με άλλες αιτήσεις τις οποίες έχουμε χειριστεί εμείς πάλι για παραπάνω ανακριτικές πράξεις, προς σκοπό διαλεύκανσης, χωρίς να θέλουμε, ας πούμε, να στηρίξουμε μια συγκεκριμένη θεωρία. Όντως, δηλαδή τελείως αντικειμενικά μόνο και μόνο για να ξεθολώσει αυτό το σύννεφο που πλανάται πάνω από ολόκληρη την κοινωνία, όχι μόνο από τις οικογένειες. Μέχρι τα τελευταία περιστατικά που θα έχετε δει, φαντάζομαι, με τα κατασχεμένα βίντεο των πραγματογνωμόνων, την άρνηση της διοίκησης και του πρωτοδικείου Λάρισσας να τα παραδώσει, όπως προφανώς έχουμε δικαίωμα βάσει της οικονομίας, μέχρι την ακαταλληλότητα των αιθουσών που διατίθενται για τη διεξαγωγή των δικών, είναι κάτι που συνεχίζει και συμβαίνει, και όπως μπορεί να γίνει εύκολα αντιληπτό, έχουν οι άνθρωποι το σαράκι που τους τρώει, επειδή έχουν τα τραύματα, δεν ξέρω, από ανίποτα τώρα πράγματα, αυτά που έχουν συμβεί και στις οικογένειες που έχουν απώλειες και στα άτομα που επέζησαν, αλλά συνεχίζει και επαναλαμβάνεται ανάλγητα τελείως. Δηλαδή κανένας δεν νοιάζεται, ειδικά ας πούμε η διαχείριση δεν νοιάζεται καθόλου για αυτούς τους ανθρώπους. Ξεκάθαρα. Φαίνεται σαν να τους θεωρεί εχθρούς τους. Ευχαριστούμε πολύ, Αλέξανδρε. Και καλό κουράγιο. Και εγώ ευχαριστώ και σε εσάς. Καλή συνέχεια.